Καλησπέρα. Ανάμεσα στις ημέρες της Μεγάλης Εβδομάδας, μεγαλύτερη θεωρείται η ημέρα του Μεγάλου Σαββάτου. Το Μέγα Σάββατο είναι το μοναδικό Σάββατο το οποίο δεν μπορούμε να καταλύσουμε, όπως λέμε στην εκκλησιαστική γλώσσα, δηλαδή νηστεύουμε τελεία νηστεία. Τι συμβαίνει αυτή τη μέρα, τι γιορτάζει η Εκκλησία μας τη μέρα αυτή? Το Μεγάλο Σάββατο, εκείνο που γιορτάζουμε, είναι το γεγονός της πρώτης Ανάστασης. Τι είναι ακριβώς η πρώτη Ανάσταση θα πούμε σε λίγο. Ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός τη βδομάδα αυτή, όπως ξέρουμε, πέρασε τα Άγια Πάθη Του, όπως ακριβώς το είχε προβλέψει και το είχε πει στους μαθητές Του, για τη σωτηρία του κόσμου έπρεπε να περάσει ακόμα και ένα φρικτό θάνατο. Όμως τους είχε δώσει τη γνώση και την ελπίδα ότι θα αναστηθεί από τον τάφο τριήμερος. Μετά από 3 ημέρες δηλαδή από το θάνατό του θα βγει νικητής του θανάτου, όπως και έγινε. Την ημέρα του Μεγάλου Σαββάτου λοιπόν, αφού έχει περάσει το φρικτό πάθος του ο Χριστός και έχει πεθάνει επάνω στο Σταυρό, είναι η μέρα κατά την οποία οδηγείται στον τάφο του. Ποιος ήταν ο τάφος του Χριστού? Είχε ο Χριστός δικό του τάφο? Ο Χριστός, όπως ξέρουμε, δεν είχε δικό του τάφο, αλλά ένας κρυφός μαθητής του, ο οποίος ήταν ταυτόχρονα και βουλευτής, ο Ιωσήφ, που καταγόταν από την Αριμαθαία, ήταν αυτός ο οποίος προσέφερε τον προσωπικό του τάφο που ήταν λαξευμένος, δηλαδή σκαμμένος σε βράχο, προκειμένου να μπει και να ταφεί εκεί το Άγιο Σώμα του Χριστού μας. Ο Ιωσήφ είχε το θάρρος, πήγε στον Πιλάτο και ζήτησε να του παραδοθεί το σώμα του Χριστού. Μαζί του ήταν και ένας άλλος κρυφός μαθητής, νυκτερινός όπως ονομάζεται στο Ευαγγέλιο, γιατί κατά τη νύχτα συναντιόταν με τον Χριστό, ο Νικόδημος. Ο Ιωσήφ μαζί με τον Νικόδημο λοιπόν ήταν αυτοί οι οποίοι τόλμησαν, πήγαν και κατέβασαν το σώμα του Χριστού από τον Τίμιο Σταυρό και το εναπόθεσαν στα χέρια της μητέρας του, στα χέρια της Παναγίας μας. Και είναι αυτό ακριβώς που συμβολίζεται με τον Επιτάφιο, ο οποίος περιφέρεται κάθε χρόνο τη Μεγάλη Παρασκευή, το βράδυ. Η ώρα της ταφής λοιπόν του Χριστού, την οποία την ακολουθούν τα πλήθη των χριστιανών, είναι αυτή η ιερή ώρα κατά την οποία το νεκρό σώμα του Χριστού μας εναποτίθεται στον Πανάγιο Τάφο, στον τάφο που έγινε η πηγή της Αναστάσεως για όλους εμάς. Ενώ όμως το Άγιο Σώμα του Χριστού βρίσκεται μέσα στον τάφο, ταυτόχρονα η ψυχή του κατεβαίνει στον Άδη. Τι είναι ο Άδης? Ο Άδης είναι κάτι συμβολικό? Όχι, είναι κάτι απόλυτο πραγματικό. Απόλυτα πραγματικό. Είναι μια κατάσταση σκοτεινή. Είναι μια κατάσταση στην οποία οι ψυχές όλων των ανθρώπων που είχαν πεθάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή ζούσανε μέσα σε μια κατάσταση φυλακής, σε μια κατάσταση μακριά από τη χάρη του Θεού. Οι ψυχές ζούσαν, αλλά ζούσαν μια σκοτεινή κατάσταση δεσμών. Ήτανε δεσμευμένες λοιπόν, ήτανε δυστυχισμένοι όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν πεθάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Αν εννοήσουμε αυτό, τότε θα καταλάβουμε από τι ακριβώς μας έσωσε ο Χριστός και γιατί τον ονομάζουμε σωτήρα. Γιατί ήταν δυνατόν ποτέ η ζωή να μείνει μέσα στον τάφο? Ήταν ποτέ δυνατόν η ζωή να πεθάνει? Και γιατί λέμε η ζωή? Γιατί ο Χριστός είναι ο ίδιος ο Θεός που δημιούργησε τον κόσμο. Με όλα του τα ζωοποιά θαύματα που έδωσε ζωή ακόμα και σε νεκρούς, μας έδωσε να καταλάβουμε ότι είναι εκείνος ο οποίος δημιούργησε εξ αρχής τα πάντα. Αυτός λοιπόν ο οποίος δημιούργησε τα πάντα είναι η ίδια η ζωή, είναι το ίδιο το φως του κόσμου. Δεν θα μπορούσε να πεθάνει και να μείνει νεκρός. Αλλά εκεί έγινε το τρομερό μυστήριο της Αναστάσεως, της πρώτης Ανάστασης για την οποία σας είπα. Τι ήταν η πρώτη Ανάσταση? Ας ρίξουμε μια ματιά λοιπόν στην εικόνα της Αναστάσεως έτσι όπως την ξέρουμε από την Ορθόδοξη Αγιογραφική παράδοσή μας. Η εικόνα της εισάδου καθόδου, ο Χριστός τη στιγμή που κατεβαίνει στον Άδη. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τον Κύριό μας να τραβά μέσα από τους τάφους τον Αδάμ και την Εύα. Μαζί με τον Αδάμ και την Εύα ανασταίνονται και όλες οι ψυχές των νεκρών οι οποίες θέλουν να ακολουθήσουν τον Χριστό, δέχονται το κήρυγμά Του. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη Ανάσταση για εκείνους, για τους νεκρούς. Για μας όμως τι σημαίνει η πρώτη Ανάσταση? Για μας πρώτη Ανάσταση σημαίνει
ότι όποιος ακολουθεί τον Χριστό, όποιος βαπτίζεται δηλαδή στο όνομά Του και κατόπιν προσπαθεί η ζωή του να είναι σύμφωνη με το θέλημά Του, όποιος έχει πρότυπο ζωής στον Κύριο, όποιος έχει πρότυπο ζωής τους Αγίους της Εκκλησίας μας, που πέτυχαν το σκοπό της ζωής, αυτός ζει από αυτή τη ζωή εδώ την πρώτη του Ανάσταση. Γι' αυτό μας έφτιαξε ο Θεός μας. Μας έφτιαξε για να γίνουμε κι εμείς ζωντανοί Άγιοι. Να ακολουθήσουμε τον Χριστό, να ζήσουμε την πρώτη Ανάσταση σε αυτή τη ζωή και την αιώνια Ανάσταση στην άλλη ζωή, μετά τη Δευτέρα Παρουσία, όπου θα κριθούμε όλοι μαζί, ζωντανοί και νεκροί όπως ξέρουμε και όπως το λέμε και στο πιστεύω. Προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Ευχόμαστε λοιπόν, κλείνοντας αυτό το μικρό βίντεο που είναι μια πολύ ωραία ευκαιρία επικοινωνίας μαζί σας, να ζήσουμε όλοι πραγματικά την πρώτη Ανάσταση και ο Θεός μας να μας οδηγήσει στην αιώνια Ανάστασή Του. Καλή δύναμη και καλή Ανάσταση σε όλους.